άντρας μου έφυγε, σας άφησε εδώ πέρα και το μόνο που έχουμε είναι ένα σημείωμα. Αυτό το αγαπημένο μου στο λαιμό μου κάθεται. Δεν το καταλαβαίνω. Ο μπαμπάς είναι άφαντος, η θεία Λιδία θέλει να μας κάνει φαντάρους και τώρα μαθαίνουμε ότι ο μπαμπάς κάνει διπλή ζωή. Χρυσή μου, παντρεύτηκε σε έναν επαναστάτη. Πάντα απορούσα πως άντεξε τόσα χρόνια με τη Σοφία και έκανε και 3 παιδιά. Ό,τι κι αν λέτε η οργή μου δεν πίνεται, αυτό που έκανε αυτός δεν συγκρίνεται. Άμα μπροστά μου τον δω μη με κρίνεται, για ό,τι κι αν κάνω ή αν πω. Ποιος να πονέσει και ποιος να πιστέψει, σε ποιον να χωρέσει μυαλό. Είναι άφαντος. Ποιος θα τον κρίνει και ποιος θα επιμείνει, για ποιον θες να μείνει εδώ που είναι αδιάφορος. Θα περάσει κι αυτό μη κλαις, μη σωπαίνεις υπερβολές. Αν δεν μένεις εδώ αυτό που ζω δεν καταλαβαίνεις. Ποιος θα πονέσει και ποιος να πιστέψει, σε ποιον να χωρέσει μυαλό. Είναι άφαντος. Ποιος θα τον κρίνει και ποιος να επιμείνει, για ποιον θες να μείνει εδώ που είναι αδιάφορος. Ποιος θα πονέσει και ποιος να πιστέψει, σε ποιον να χωρέσει μυαλό. Είναι άφαντος. Ποιος θα τον κρίνει και ποιος να επιμείνει, για ποιον θες να μείνω εδώ που είναι αδιάφορος.